χέρια που θα μπορούσαν αυτή τη στιγμή αν ζούσαν σηκώνοντας μόνο από δύο πέτρα στο καθένα τους να χτίσουν έναν ολόκληρο κόσμο. Πώς να σιωπήσει κανείς, πώς να αποκοιμήσει τη συνείδησή του όταν γνωρίζει ότι δεν υπάρχουν αστάθμητοι παράγοντες που να διαμορφώνουν το πρόβλημα των κοινωνικών σχέσεων, αλλά ότι όλα προγραμματίζονται από το ζώδες ένστικτο της μετεοδοξίας και της βουλημίας. Πώς να σιωπήσει, η ευθύνη της συμφοράς που βαραίνει τον κόσμο είναι δική μας. Μόνη, μέσα σε ένα κόσμο που επικρατεί η βία, σε μια γη όπου επικρατεί ο πόλεμος. Νιώθει να πνίγεται στο απέραντο της θάλασσας, να χάνεται χωρίς να μπορεί να βοηθηθεί από κανένα. Μπόρεσε να πει αυτή τη λέξη χωρίς να νιώσει μεγάλη τρυφερότητα και ταραχή μέσα του? Ποιος άραγε δεν προβληματίστηκε πάνω στη λέξη αυτή? Ποιος σε ταραγμένες περιόδους δεν αναζήτησε δρόμο για την ειρήνη? Όμως δεν υπάρχει δρόμος για την ειρήνη. Η ειρήνη είναι ο δρόμος. Γι' αυτό πρέπει να βοηθήσουμε όλοι να βρούμε το δρόμο αυτό. Την ειρήνη. Για εμάς, για τον πλησίον μας, για όλους. Για αυτόν τον κόσμο, το μικρό το μέγα. Για αυτόν τον κόσμο, το μικρό το μέγα. Που γραμμένος μέσα στα σπλάχνα σου είναι. Που γραμμένος μέσα στα σπλάχνα σου είναι. Θα βοηθήσουμε. Θα βοηθήσουμε. Πρέπει να βοηθήσουμε. Πρέπει να βοηθήσουμε. Ώστε οι άνθρωποι να μην πάσχουν από φόβο και ανασφάλεια. Ώστε οι άνθρωποι να μην πάσχουν από φόβο και ανασφάλεια. Αλλά να ζουν σε αρμονία με τον εαυτό τους, τη φύση και τους συνανθρώπους τους. Αλλά να ζουν σε αρμονία με τον εαυτό τους, τη φύση και τους συνανθρώπους τους. Σας άρεσε? Ναι! Καταλάβαμε τι ήθελε να πει. Ναι! Ότι το καλύτερο. Ποιος θα πει? Ότι την ειρήνη δεν χρειάζεται να την δημιουργούμε. Πρέπει να υπάρχει ειρήνη σε όλο τον κόσμο. Ώστε να πάει μπροστά η ανθρωπότητα. Ωραία. Και τι έγινε τώρα εδώ?